μου τα λιγοστέψανε. Απλώς πίσω ψάρο δεν λέγεται. Μην το κάνεις, μου λέει ένας κύριος εδώ πέρα για την Ελλάδα, γιατί έτσι και έτσι μας έχει πάρει ο διάβολος. Να μας πάρει εντελώς του λέω, δεν αξίζουμε φράγκο. Μόνο ποδόσφαιρο έχουμε. Πάνε να κλέψουνε και να γαμηθούνε, να μαλακιστούνε στις κερκίδες και δεν έχουν λεφτά να πάνε στο ξενοδοχείο και στις κλίδες. Προχτές ανέβηκα να δω έναν καρδιακό που μου είχαν πάει και τον είχε λοιπόν και καλά να στήσει το ποδόσφαιρο. Και ήρθαν οι κοινωνικές λειτουργοί, όχι για την αποστολική διαφωνία. Ήρθανε 10 και μεγάλες και πολλοί κυρίες, ηλικιωμένες. Πώς να πάμε κυρία Γάλλη στο ποδόσφαιρο? Πάμε λέω, δεν θα μας καμπουρίσουνε. Θα τον βρούμε, είναι σε θέση. Να το κάτω λέω που είναι, τον βρούμε. Και μέχρι που να πάμε, τη μία τη φάγανε τις πιές από τον ποπό. Και ήταν μεγάλη γυναίκα, δεν ήταν πολύ κυρία. Στημένη, ωραία, αρωματισμένη, κοινωνική λειτουργός και γιατρίνα. Να, το ποδόσφαιρο που πάνε και τα παιδάκια τους και τα κοριτσάκια τους και τα αγοράκια τους.